Ξέρω πώς είναι να κερδίζεις αγώνες βουνού, ξέρω πώς είναι να χάνεις αγώνες βουνού και σήμερα θα σας μιλήσω και για τα δύο. Μέχρι τότε, ας γελάσουμε λίγο και ας δούμε αναλυτικά τι έγινε το Παρασκευό Σαββατοκύριακο του φετινού ΕΝΠΑ. Πριν ξεκινήσουμε για τον αγώνα, να σας πω μια ιστορία. Όπως έχουμε ξαναπεί, οι αγώνες ξεκινάνε τις ημέρες πριν από τον αγώνα. Που τι κάνουμε πριν τον αγώνα? Μασάζ και κούρεμα. Τέλος πάντων, χθες, ημέρα Πέμπτη, ήθελα να κλείσω ένα μασάζ. Κλείνω μασάζ και μου τυχαίνει μια δουλειά, και ακυρώνεται το μασάζ τελευταία στιγμή. Ή μάλλον δεν ακυρώνεται, κατάφερα αντί για μία ώρα μασάζ, να κάνω μισή ώρα μασάζ. Πράγμα όχι καλό. Και λέω το υπόλοιπο που μας έμεινε θα το κάνουμε αύριο, ημέρα Παρασκευή. Σήμερα δηλαδή. Έλα όμως που σήμερα είχα κλεισμένο κούρεμα, οπότε τι γίνεται? Βάζω μια προτεραιότητα και λέω ότι είναι σημαντικότερο το κούρεμα ή το μασάζ. Ωραία. Γυρνάω από τη δουλειά και βλέπω μήνυμα ότι το παιδί που μου κάνει μασάζ δεν θα μπορέσει να μου κάνει μασάζ σήμερα, άρα τζάμπα ακύρωσα το κούρεμα. Πάει στο καλό. Είχα κάνει λίγο μασάζ χθες. Βγαίνω λοιπόν στην Κύρα, εδώ στη Λάρισα, να αναζητήσω κάποιον να με κουρέψει, χωρίς ραντεβού. Πράγμα δύσκολο τη σήμερα ημέρα, αλλά όχι ακατόρθωτο. Πάω στον πρώτο, μου λέει έλα κατά τις 9 που θα κλείσουμε και το βλέπουμε εκείνη τη στιγμή. Εκείνη την ώρα ήταν 7.30. Μένα αυτό δεν με βόλευε. Πάω παραδίπλα, μου λέει δυστυχώς χωρίς ραντεβού δεν κουρεύουμε. Και καλά κάνουν, θα του πω εγώ. Πάω και στο τρίτο και φαρμακερό στον ίδιο δρόμο και μου λέει έχει αργήσει ένας, οπότε μάλλον δεν θα έρθει, άρα έλα να σε κάνουμε. Εγώ μπαίνω με φόρα, δεν είχα παρατηρήσει καν που μπήκα να κουρευτώ. Κάθομαι λίγο, κοιτάω αριστερά-δεξιά και λέω όχ, γιατί τώρα θα σας μάθω ένα πάρα πολύ καλό μοντέλο υπολογισμού τιμής κουρέματος. Δώστε λίγο βάση. Η βάση ενός αντρικού κουρέματος θεωρείται το 10 ευρώ. Από εκεί και πέρα, ό,τι από τα παρακάτω δεις προσθέτεις από 1 ευρώ. Εγώ μπαίνοντας σε αυτό το κουρίο, είδα πρώτον, οι κουρείς φορούσαν ίδια ρούχα μεταξύ τους, αυτά τα ζαχαροπλαστικής, ξέρετε, που έχουν κάτι κουμπιά εδώ πέρα, λίγο παράξενο, το φοράς έτσι. 2. Μιλούσαν στον πληθυντικό. Ύποπτο κι αυτό. 3. Το παιδί που σε κούρευε σου έπαιρνε το μπουφάν και το βάζε αυτό στην κρεμάστρα. 4. Με το που έκατσε στην καρέκλα και με ρώτησε τι κούρεμα να κάνουμε, ξεκίνησε να μου αναλύει ότι έχω πολύ ίσια τρίχα, άρα θα μου πήγαινε αυτό το κούρεμα, αυτό και εκείνο. Οπότε καταλήγουμε συνολικά στα 14 ευρώ. Πειράζει? Δεν πειράζει. Με 4 ευρώ δεν σώθηκε κανείς. Πού πάμε? Ξέρω. Λιτόχωρο πάμε, τα υπόλοιπα εκεί. Φτάσαμε λοιπόν στο δωμάτιό μας. Γεια σας. Και αυτό είναι το κρεβάτι μας. Για μισό λεπτό, τι έχει εδώ πέρα? Εδώ είναι το νούμερο του αγώνα. Εδώ είναι μια τουλούμπα. Ύποπτο αυτό. Πώς βρέθηκε εδώ? Στο μεταξύ, για κάποιο λόγο μας βάλαν σε τετράκλινο. 1, 2, 3, 4. Καλή φάση. Μπορούσε κάποιον να μην αρέσει αυτό που θα πω. Ωστόσο, θεωρώ ότι το Λιτόχωρο κατά πάσα πιθανότητα είναι το καλύτερο μέρος να ζεις στην Ελλάδα. Γιατί? Γιατί έχεις άμεση πρόσβαση στον Όλυμπο και τον βλέπεις και οπτική επαφή. Άμεση πρόσβαση στη θάλασσα και την βλέπεις. Εντάξει, η θάλασσα είναι λίγο μέτρια, αλλά έτσι κι αλλιώς εμένα δεν μου αρέσει, οπότε δώρον άδωρον. Και εκτός ότι μπορείς να κάνεις προπονήσεις εδώ πέρα για οποιαδήποτε απόσταση και οποιαδήποτε τεχνικότητα αγώνα, έχει πάρα πολύ καλά σημεία να φας και είναι χτισμένο κυριολεκτικά πάνω στην εθνική οδό. Είτε προς Θεσσαλονίκη θες να πας, είτε προς Λάρισα, τα έχεις όλα στα πόδια σου. Αυτά είναι τα συναισθήματά μου για το Λιτόχωρο. Γράψτε μου στα σχόλια από κάτω αν συμφωνείτε ή διαφωνείτε. Ελπίζω να διαφωνείτε. Λοιπόν, πάμε και σε κάτι σοβαρό τώρα. Είμαστε αυτή τη στιγμή στο δωμάτιο, το οποίο εγώ δεν έκλεισα και δεν πλήρωσα ποτέ, γιατί μου το εξασφάλισε η διοργάνωση. Και μου το εξασφάλισε η διοργάνωση επειδή είχα κερδίσει τον περσινό αγώνα. Οπότε ευχαριστώ πάρα πολύ και που με φιλοξενεί εδώ πέρα, σε ένα πάρα πολύ ωραίο δωμάτιο. Δεν θα πω δωρεάν, θα πω τζάμπα, γιατί αυτή είναι η σωστή λέξη. Και εκτός από αυτό το δωμάτιο, μου έκλεισε και τη συμμετοχή μου χωρίς να πληρώσω. Όπως και να έχει, ευχαριστώ και τη διοργάνωση και εσάς που καταβάλλετε αυτό το αντίτιμο για να συμμετάσχετε σε αυτόν τον αγώνα, γιατί βοηθάτε με αυτόν τον τρόπο τη διοργάνωση να μπορεί να παρέχει σε μένα και σε άλλο κόσμο αυτές εδώ τις ανέσεις που βλέπετε αυτή τη στιγμή. Αυτά. Πάμε για φαγητό. Πάμε για φαγητό. Με τι το συνοδεύετε, με ρύζι με πατάτε? Πατάτε. Δεν μου αρέσει η πατάτα. Να πάρω καλύτερα να μην fake και σκάσει. Όχι, θα σκάσω. Λες να σκάσω πολύ. Θα σκάσω, ναι. Δεν θα με βοηθήσει να το φάω. Όχι. Εγώ θα φάω τον μπαμπά μου και θα πέσω για ύπνο. Από τώρα για ύπνο. Παίρνω τηλέφωνο λοιπόν τον προπονητή μου να το ρωτήσω τι θα κάνουμε στον αγώνα, από τακτική, πότε θα ανοίξουμε τα τζελάκια και διάφορες τέτοιες άλλες λεπτομέρειες. Κάθομαι λίγο, ετοιμάζω τα πράγματά μου, πλένω τα δόντια και πέφτω για ύπνο. Εννοείται πως δεν κατάφερα να κοιμηθώ και πολύ, αφενός γιατί ήμουν ξεκούραστος. Έτσι πρέπει να είσαι πριν από έναν αγώνα. Αφετέρου γιατί προφανώς και σκεφτόμουν τον αγώνα την επόμενη μέρα. Και με αυτά έρχεται η ώρα να ξυπνήσω. Ετοιμάζομαι.
Φεύγω από το ξενοδοχείο. Κάποιοι που έχω προαίρετη θα πούνε ότι κρυώνω. Είμαι εδώ για να τους επιβεβαιώσω. Ξεκινάω λοιπόν να κάνω ζέσταμα. Εκεί πέρα μεταξύ άλλων με χαιρετάει πάρα πολλοί κόσμος, εκ των οποίων τους περισσότερους δεν τους γνώριζα. Πράγμα που με χαροποιεί ιδιαίτερα, γιατί σημαίνει ότι αυτά εδώ τα βίντεο που κάνω αυτή τη στιγμή δημιουργούν μια οικειότητα. Όπως έχουμε ξαναπεί, ο κύριος λόγος που γίνονται αυτά εδώ τα βίντεο είναι έτσι ώστε περισσότερος κόσμος να απομυθοποιήσει τις πρώτες θέσεις και τις καλές επιδόσεις και να μην έχετε στο μυαλό σας όλους εκείνους τους αθλητές που ανεβαίνουν στα βάθρα και κερδίζουν αγώνες ως κάτι το απίστευτο. Όσοι στηνόμαστε στην ίδια κίνηση ενός αγώνα, δεν διαφέρουμε και πολύ μεταξύ μας. Και υπάρχουν πάρα πολλοί λόγοι για να το λέω αυτό. Χαίρομαι πάντα όταν μου στέλνετε μηνύματα στα social. Χαίρομαι ακόμη περισσότερο όταν με βρίσκετε από κοντά και μου λέτε ό,τι θέλετε να μου πείτε. Και για οτιδήποτε με οτιδήποτε θέλετε, είτε γράψτε το από κάτω είτε στείλτε μου μήνυμα. Απαντάω σε όλους ξεχωριστά, απλώς δώστε μου λίγο χρόνο γιατί κάμια φορά μου πέφτουν πολλά μαζί. Ας επιστρέψουμε ξανά στον αγώνα όμως, γιατί αυτό ήρθατε να δείτε μάλλον. Τελειώνει το ζέσταμα και 5, 4, 3, 2. Καλό αγώνα! Ωχ, Θεέ μου. Γιατί πρέπει μετά από κάθε αγώνα να γίνεται αυτό. Λοιπόν, ας πάρουμε τον αγώνα χιλιόμετρο προς χιλιόμετρο ή τουλάχιστον ανά 5 χιλιόμετρα. Γιατί είναι πολλά 25 χιλιόμετρα. Έχουμε και λέμε. Ο αγώνας ξεκινάει και μέχρι να βγούμε από το λιτόχωρο δεν υπάρχει κάποιος ο οποίος θέλει να αναλάβει την κούρσα. Οπότε το κάνει ο Γιώργος ο Διαλεκτός, λίγο εγώ, λίγο ο Βασίλης ο Μπαλαμώτης και γενικά είμαστε μια ωραία ατμόσφαιρα. Περνάμε το πρώτο κομμάτι μονοπατιού, βγαίνουμε στην άσφαλτο. Μπράβο παιδιά! Δίνει λίγο έντονο ρυθμό ο Βασίλης ο Μπαλαμώτης. Μπαίνουμε και στα επόμενα μονοπάτια τα οποία είναι λίγο πιο τεχνικά και πιο ανηφορικά. Μπράβο παιδιά, μπράβο! Πάμε! Πάμε, μπράβο! Πάμε! Πάμε! Σταθερά! Πάμε! Και φτάνουμε περίπου στο 4ο-5ο χιλιόμετρο, κάπου εκεί. Είναι ένα πολύ χαρακτηριστικό σημείο, το οποίο έχει πάρα πολλά φύλλα, πορτοκαλί συγκεκριμένα αυτή την εποχή. Πολύ όμορφο κομμάτι. Βέβαια, εγώ το βρήκα εφιαλτικό λόγω της κλίσης που έχει. Εκεί πέρα που λέτε. Ήμουνα σταθερά, κολλημένος εκεί μπροστά με τον Βασίλη τον Παλαμώτη. Και από πίσω μας ήταν ο Ανδρέας ο Μανέτας, ο Χάρης ο Καλαμπούκας και ο Θοδωρής ο Τσολάκης. Ξεκινάμε να ανηφορίζουμε και έχει κάτι ζιγ-ζακ εκεί πέρα, με έντονη κλίση. Τα οποία δεν διαρκούν πολύ, ωστόσο είναι αρκετά για να σε κουράσουν. Ξεκινάμε, όλα καλά, όλα ωραία. Και σε κάποια φάση, για κάποιο λόγο, μου κόβονται τα πόδια, δεν μπορώ να κάνω το παραμικρό και με περνάνε σαν σταματημένο. Από εκεί που ήμουν δεύτερος-τρίτος, με περνάνε άλλοι 2-3 και γίνομαι πέμπτος. Με περνάει και ο Θοδωρής ο Τσολάκης, ο οποίος προς τιμήν του με ρωτάει: Έλα, Ερμανόλη, είσαι καλά? Σκέψου πόσο χάλια έμοιαζα για να με ρώτησε κάποιος άνθρωπος αν είμαι καλά, από τόσο νωρίς. Έλα, μπράβο Μανώλη. Εκεί πέρα κάτι κατάλαβα ότι δεν πάει καλά. Τα παιδιά όλο και συνεχίζουν να φεύγουν στην ανηφόρα, σε ένα σημείο που στο 6ο-7ο χιλιόμετρο, εκεί πέρα που είναι ο σταθμός, έχει ένα καταφύγιο, είχα χάσει πλήρη οπτική επαφή και περνούσαν διάφορα από το μυαλό μου. Περνάει αρκετή ώρα στην οποία δεν βλέπω κανέναν μπροστά μου και το αριστερό μου πόδι για κάποιο λόγο ξεκίνησε να μου διάζει σε βαθμό που δεν ένιωθα τα δάχτυλά μου. Δεν ξέρω από τι ήταν. Κρύο δεν είχε πολύ, δεν το πίεζα αρκετά, δεν ξέρω γιατί έγινε αυτό. Θα το ψάξω και θα σας πω. Φτάνουμε σε ένα σημείο σε κάποιες απότομες κατηφόρες, Ζηλιά νομίζω λέγεται αυτό και το σημείο, ώσπου βρίσκω τον Θοδωρή τον Τζολάκη να πηγαίνει επιφυλακτικά τις κατηφόρες για να μην σκοτωθεί. Και καλά έκανε ο άνθρωπος γιατί έχει οικογένεια. Τον περνάω και μου λέει ότι είναι αρκετά κοντά οι υπόλοιποι. Αυτό ήταν το μόνο που ήθελα να ακούσω εκείνη τη στιγμή. Ήθελα να ρεφάρω λίγο από την κακή ανηφόρα που έκανα, να προλάβω τα παιδιά που προπορεύονταν. Τον Βασίλη τον Παλαμώτη, τον Ανδρέα τον Μανέτα και τον Χάρη τον Καλαμπούκα. Έλα Μανώλη. Μπροστά σου είναι. Σε κάποια φάση ή εγώ πήγαινα γρήγορα ή αυτοί πηγαίναν επιφυλακτικά την κατηφόρα, τους έφτασα. Και λέω ότι από τη στιγμή που τους έφτασα, έχω πάρει τα πάνω μου, ξαναμπαίνουμε στον αγώνα. Δεν μας ξαναπερνάνε σκέψεις να αφήσουμε τον αγώνα, να πάμε τουριστικά ή οτιδήποτε τέτοιο. Στο μεταξύ, παρέλειψα να πω ότι σε αυτόν τον αγώνα χρειάστηκε να καταναλώσω 4 τζελάκια. Είχα μαζί μου 3 και ένα εφεδρικό. Το χρειάστηκε και το εφεδρικό, θα καταλάβετε αργότερα γιατί. Και ποια είναι η αστεία ιστορία πίσω από αυτά τα τζελάκια. Αυτά τα τζελάκια λοιπόν τα παρήγγειλα από το thinkfit.gr με τον κωδικό Manolo10. Και θα μου πείτε.
Αφού ρε Μανώλη, έχει συνεργασία με τους ανθρώπους εκεί πέρα, γιατί πληρώνεις 4 τζελάκια τα οποία πήρες εσύ? Εγώ δεν θέλω να εκμεταλλεύομαι καμία συνεργασία, οπότε και για να στηρίξω τη φάση και για να δω πώς είναι να βάζεις τον εκπτωτικό κωδικό που γράφει το όνομά σου, τα παράγγειλα έτσι. Μανόλο 10 λοιπόν για δωρεάν μεταφορικά. Ό,τι και αν θέλετε να πάρετε λοιπόν, είτε είναι γάντια, είτε είναι ζώνες, είτε είναι καπέλα, άλλα αξεσουάρ για το τρέξιμο, foam roller για αποκατάσταση, τα οποία τελικά καταλήγουν να είναι διακοσμητικά στο σπίτι, τέλος πάντων. Επίσης, αν τυχόν κάποιος χρησιμοποιήσει αυτόν τον κωδικό, ας μου το γράψει κάτω στα σχόλια για να ξέρω ότι όντως κάποιος χρησιμοποιεί αυτόν τον κωδικό και δεν μπαίνει μέσα στο μαγαζί που με στηρίζει. Συνεχίζουμε μέσα στον αγώνα τώρα. Φτάνουμε λοιπόν στους Μήλους, ο οποίος είναι ο κεντρικός σταθμός του αγώνα. Λίγο παραπάνω με βρίσκει η κοπέλα μου που μας βγάζει αυτό εδώ το βίντεο. Μπράβο, μπράβο. Πάμε Μάνο, πάμε. Και σε αυτό το βίντεο έδειχνα αρκετά αισιόδοξος και χαρούμενος. Πρώτον, για να μην την αγχώσω, και δεύτερον, για να κάνει τον εαυτό μου να πιστέψει ότι είναι αισιόδοξος και χαρούμενος. Άλλο που εκείνη τη στιγμή είχα 465 παλμού. Anyway, συνεχίζουμε και αυτό που ακολουθεί ήταν όλος ο αγώνας. Ουσιαστικά όλος ο αγώνας στον υπέα ξεκινά από το δεύτερο μισό και έπειτα. Ο Βασίλης είναι πάρα πολύ καλός στην ανηφόρα. Πάρα πολύ καλός στην ανηφόρα όμως. Δεν μπορώ να σας περιγράψω σε τι σημεία τρέχει όταν οι άλλοι περπατάνε και σκραφαλώνουν. Μου έκανε συνέχεια ξεκολλήματα στις ανηφόρες και όπου υπήρχε μια μικρή κατηφόρα τον ξανά έφτανα. Μία έτσι, μία αλλιώς. Μία έτσι, μία αλλιώς. Ώσπου σε κάποια στιγμή φτάνουμε στην Καστάνα. Εκεί πέρα είναι η τελευταία μεγάλη ανηφόρα του αγώνα, όπου είχε πάρει ένα μικρό προβάδισμα και τον είχα χάσει από το οπτικό μου πεδίο. Ρωτάω τους διασώστες σε τι απόσταση βρίσκεται ο πρώτος, μου λένε μισό λεπτό. Λέω εντάξει, μαζεύεται. Αλλά πώς μαζεύεται? Μαζεύεται αν αυτός επιβραδύνει και αν εγώ επιταχύνω. Και έγινε το ακριβώς ανάποδο. Αυτός επιτάχυνε, εγώ επιβράδινα. Ακολουθούν 3,5 δύσκολα χιλιόμετρα σε κλίση τέτοια με 370 υψομετρικά. Ο Βασίλης, όντας καλύτερος στην ανηφόρα, αποφασίζει πως ή εκεί θα κάνει την κίνησή του ή πουθενά. Γιατί μετά ακολουθούσε κατηφόρα και μάλιστα αρκετή, με ένα τμήμα στο οποίο ας πούμε ότι εγώ υπερτερώ. Άρα έπρεπε να χρησιμοποιήσει το δυνατό του όπλο και να το κάνει γρήγορα. Όπως και έκανε με εμένα να είμαι ανήμπορος να τον ακολουθήσω. Ακόμη και βίντεο από αυτή την ανάβαση να υπήρχε, πάλι δεν θα μπορούσε να καταλάβετε ακριβώς πόσο καλός είναι ο Βασίλης στο να ανεβαίνει την ανηφόρα. Θέλω να με εμπιστευτείτε σε αυτό. Ανεβαίνω και ανεβαίνω και ανεβαίνω, πουθενά ο Βασίλης. Φτάνω τέλος πάντων στην κορυφή της ανάβασης όπου έχει μερικούς διασώστες. Τους ρωτάω να δω πόση ώρα μου έχει φύγει και η απάντηση ήταν η αναμενόμενη. Ο ένας λέει μισό λεπτό, ο άλλος λέει 1 λεπτό, ο άλλος λέει 4 λεπτά. Γι' αυτό λοιπόν, σε αυτές τις περιπτώσεις λοιπόν, ενώ κάποιος πάει να κάνει καλό, δίνοντάς σου μια πληροφορία, δεν είναι σίγουρος για την πληροφορία που σου δίνει και κατά πάσα πιθανότητα περισσότερο σε μπερδεύει παρά σε βοηθάει. Εγώ ήξερα αμέσως εκείνη τη στιγμή ότι κατά πάσα πιθανότητα η αλήθεια βρίσκεται κάπου στη μέση. 1 με 4 λεπτά θα ήταν η διαφορά. Απλώς έπρεπε κάπως να τη διασταυρώσω. Φτάνω λοιπόν μισό χιλιόμετρο παρακάτω και έχει και άλλους διασώστες, κάθονται σε ένα κιόσκι και τους κάνω και σε αυτούς την ίδια ερώτηση. Οι απαντήσεις που πήρα πάλι ήταν διαφορετικές μεταξύ τους, όμως με βοήθησαν να απορρίψω το ενδεχόμενο μικρής διαφοράς. Γιατί κανείς δεν μου είπε για μισό λεπτό, μου είπανε 2, 3, 4 λεπτά. Οπότε πήρα το μέσο όρο. 3 λεπτά λέω, 3 χιλιόμετρα μένουν, κάτσε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε τώρα στην κατηφόρα. Ξεκινάω και πηγαίνω την κατηφόρα σαν τρελός, σαν να μην υπάρχει αύριο. Σε μερικές στροφές, στις οποίες έπαιζα κυριολεκτικά το κεφάλι μου, σκεφτόμουν τον πατέρα μου που μου είχε πάρει τηλέφωνο το πρωί και μαζί με την καλή επιτυχία που μου ευχήθηκε, μου είπε πρόσεχε εκεί πέρα που θα τρέξεις, μη σκοτωθείς έτσι όπως πας. Μπράβο, Μανώλη. Η αλήθεια είναι ότι εκείνη τη στιγμή δεν έμοιαζα να τρέχω προσέχοντας να μην σκοτωθώ. Ίσα-ίσα ήταν λες και επιδίωκα να σκοτωθώ, αλλά και τι άλλο να έκανα. 2 χιλιόμετρα πριν τον τερματισμό, σε ένα συγκεκριμένο κατηφορικό σημείο, κάθεται κάθε χρονιά ο Δημήτρης ο Θεοδωρακάκος. Ήξερα ότι θα είναι ακριβώς εκεί πέρα σε αυτό το σημείο, οπότε μπορούσα να λάβω μια αξιόπιστη απάντηση σε σχέση με το πόσο μακριά είναι ο Βασίλης από μένα. Ρωτάω και μου απαντάει 1,40. Όχι στο περίπου, ακριβώς. Με αυτά και με αυτά είχα μειώσει τη διαφορά αρκετά. Βέβαια, στα επόμενα 2 χιλιόμετρα που ακολουθούσαν δεν μπορούσα να μαζέψω κι άλλο τη διαφορά, γιατί πήγαινα ήδη πάρα πολύ γρήγορα εκείνη τη στιγμή. Ότι ο αγώνας είχε χαθεί το ήξερα από νωρίτερα. Ωστόσο, αυτό δεν σημαίνει κάτι. Δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να προσπαθήσεις όσο περισσότερο γίνεται. Βάζω το κεφάλι λοιπόν κάτω και συνεχίζω. Μπαίνω και στο λιτόχωρο, μένει το τελευταίο 1 χιλιόμετρο. Πήγαινα όσο πιο γρήγορα μπορούσα εκείνη τη στιγμή και φτάνω να τερματίσω. Και ο δεύτερος νικητής, ο Μανώλης ο Πούρικας. Μπράβο Μανώλη, συγχαρητήρια. Με βάση τα όσα προηγήθηκαν, ειδικά στο πρώτο μισό του αγώνα, αυτόν τον αγώνα δεν μπορώ να τον λάβω σαν ήττα με όλη τη σημασία της λέξης. Αντικειμενικά είναι ήττα. Ένας κερδίζει τον αγώνα, όλοι οι υπόλοιποι χάνουν. Ο δεύτερος είναι ο πρώτος χαμένος και η ζωή συνεχίζεται. Ωστόσο, φέτος δεν ήταν ακριβώς έτσι. Οι νίκες και οι ήττες πάνε και έρχονται. Πέρυσι κέρδισα εγώ, φέτος κέρδισε ο Βασίλης. Του χρόνου δεν ξέρουμε ποιος θα κερδίσει. Εκεί θα είμαστε να το δούμε. Η προσπάθεια όμως παραμένει η ίδια και περισσότερη. Τελειώνει λοιπόν ο αγώνας, γυρνάω στο ξενοδοχείο, πάω να κάνω διατάσεις ή προσπαθώ τουλάχιστον. Κάνω ένα μπάνιο και με το που βγαίνω από το μπάνιο βλέπω ότι έχουν γίνει τα χείλη μου μόβ. Έχουν πλανιάσει τα χείλη μου. Γιατί μερικοί με λέτε υπερβολικό.
Κάθομαι λίγο να ξαποστάσω και μετά ξανακατεβαίνω στην πλατεία όπου θα γίνονται οι απονομές. Ο Μανώλης Σπούρικας. Γίνονται και οι απονομές, χαιρετιόμαστε με τα παιδιά και παίρνουμε τον δρόμο της επιστροφής. Σημαντικότατη. Θα πεθάνω. Σημαντικότατη υπενθύμηση. Όταν φεύγουμε από ένα ξενοδοχείο, ειδικά όταν μας φιλοξενεί τζάμπα, το αφήνουμε στην κατάσταση που το βρήκαμε. Να είμαστε λίγο άνθρωποι. Όπως και όταν πηγαίνουμε σε ένα σπίτι φίλου, ισχύουν τα ίδια. Κατανοητό. Πάμε. Στο μεταξύ, όταν η ζωή μιμείται την τέχνη, όλος ο αγώνας περιγράφεται από αυτήν εδώ την εικόνα. Αυτό είναι το αμάξι του Βασίλη του Μπαλαμότη. Αυτό είναι το αμάξι το δικό μου. Μέναμε στο ίδιο ξενοδοχείο τέλος πάντων. Λοιπόν, ο Βασίλης όλο τον αγώνα τον πήγε έτσι. Εγώ όλο τον αγώνα τον πήγα έτσι. Με τέτοιο εδώ κενό. Σκεφτείτε ότι ο Βασίλης έχει στη γάμπα του ένα τατουάζ, το οποίο το έχω διαβάσει πάρα πολλές φορές στους αγώνες που τρέχω από πίσω του και λέει Never give up ή κάτι τέτοιο τέλος πάντων. Το θέμα ποιο είναι ότι σε κάποια στιγμή εκεί δεν είχε τείχο και ο Βασίλης έφυγε. Ή αν είχε τείχο, ο Βασίλης τον έσπασε. Εγώ έμεινα εκεί. Δεν πειράζει. Γυρίζω σπίτι, κάνω μπάνιο, βάζω πλυντήριο κλπ. Κυρίες και κύριοι, φτάσαμε ξανά στη Λάρισα μετά από 45 δύσκολα λεπτά οδήγησης. Και ναι, όλα καλά. Θα κάνουμε μπάνιο, θα ρίξουμε μια ξάπλα πολυτελείας και ελπίζω να ξυπνήσω αύριο το πρωί. Γεια σας. Πέφτω για ύπνο, ξυπνάω το επόμενο πρωί και πονάω παντού. Δεν υπάρχει μέρα στο σώμα μου που να μην πονάει. Όταν λέμε παντού. Πηγαίνω για ένα τρέξιμο γύρω στα 20 λεπτά. Δεν πέρασα και πολύ καλά, αλλά το να καθόμουν θα με έκανε χειρότερα, οπότε καταλαβαίνετε. Και πριν πάω στη δουλειά εντωμεταξύ, χτυπάει το τηλέφωνό μου. Και ποιος λέτε να ήταν? Ήταν ο Βασίλης ο Μπαλαμότης που με είχε κερδίσει μόλις 24 ώρες πριν και πήρε να δει τι κάνω, άμα είμαι καλά, πώς ξύπνησα κλπ. Για να σας δώσω να καταλάβετε πόσο καλό παιδί είναι ο Βασίλης, επειδή οι περισσότεροι δεν το ξέρετε, δεν φαίνεται γενικά σαν άνθρωπος, κρατάει ένα χαμηλό προφίλ. Τέλος πάντων, με παίρνει τηλέφωνο, τα λέμε και μου λέει ότι χθες το βράδυ μετά τον αγώνα, έτσι όπως καθόταν και έκανε μια σύνοψη στο μυαλό του, δεν μπορούσε να καταλάβει πόσο το καλό κάθε φορά που με παίρναγε στην ανηφόρα τον έφτανα στην κατηφόρα, ενώ αυτός πήγαινε τέρμα στην κατηφόρα. Αυτό ούτε και εγώ το κατάλαβα, αν και έτσι όπως θυμάμαι τον αγώνα, σε κάτι σημεία που είχε σκαλιά, στα οποία ήταν πανεύκολα να σκοτωθείς, εγώ τα κατέβαινα λες και ήταν ευθεία, σαν να μην υπάρχει αύριο. Και μάλλον κάπως έτσι τον έφτανα. Γενικά δεν είμαι και από τους ανθρώπους που διαχειρίζονται τις ήττες όσο καλύτερα γίνεται. Είναι πραγματικά ευλογία να θεωρείς ήττα το να βγεις δεύτερο σε ένα τόσο δύσκολο αγώνα και αντικειμενικά, αφού τα υπόλοιπα μου προβλήματα τα έχω λυμμένα, αυτό να είναι το μεγαλύτερο μου πρόβλημα, μακάρι να ήταν έτσι σε όλους. Αυτά από εμάς. Οι επόμενοι αγώνες που θα τρέξω μέσα στο 2025 θα φανούν κάπου εδώ. Και για τελευταία φορά σε αυτό το βίντεο θα σας ζητήσω να κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο αν σας άρεσε, ένα σχόλιο σχολιάζοντας οτιδήποτε θέλετε, καθώς και να κάνετε εγγραφή έτσι ώστε να γίνουν περισσότεροι και αυτά εδώ τα βίντεο να γίνουν γνωστά σε ακόμη περισσότερο κόσμο, ο οποίος σκέφτεται να ξεκινήσει τρέξιμο είτε στο δρόμο είτε στο βουνό και χρειάζεται μια μικρή παρακίνηση για να το κάνει. Αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας και κατά πάσα πιθανότητα τα λέμε το 2025.